σας και κατά δεύτερον τα νέα της Ελληνοκαραμίας και σένα προσωπικά, Βασίλη, για τη χορηγική επικοινωνία που μας κάνατε. Πάμε στην εκδήλωση. Συγκέντρωσε πλήθος από γονείς και μαθητές του Φροντιστηρίου, οι οποίοι περίμεναν να ακούσουν κάποια χρήσιμα και σημαντικά πράγματα και είμαι πολύ χαρούμενος που τους πρόσφερα αυτές τις πληροφορίες. Πότε θα το ξαναδούμε? Στο μέλλον σίγουρα θα το ξαναδούμε, θα είναι λίγο καλύτερο. Σήμερα για κάποιους λόγους οι οποίοι δεν ξέρω, κάτι αγχώθηκα στην αρχή, μου λείπαν κάποια πράγματα, το στικάκι δεν δόλευε ο υπολογιστής. Την επόμενη φορά θα είναι ακόμη καλύτερο. Λοιπόν, Οδύνη Βλάπου, δύο λόγια για την εκδήλωση σήμερα, μιας και έχεις 5 παιδιά. Καλησπέρα. Όντως η εκδήλωση ήταν πάρα πολύ όμορφη. Μάθαμε πολλά ωραία στοιχεία και 5 παιδιά έχω και θα τα χρησιμοποιήσω όλα αυτά που άκουσα σήμερα. Έλειπε κάτι παρόμοιο, έλειπε από την εποχή για την πόλη μας και όχι μόνο. Στα δικά μας τα χρόνια νομίζω. Ναι. Ευτυχώς έχουμε εδώ τον Παγώνη, τον κύριο Παγώνη που μας μας ενημέρωσε και θα μας ενημερώνει. Τον ευχαριστούμε. Περιμένουμε να δούμε κι άλλα.